Συναδέλφες και συνάδελφοι, γεια σας. Το Διοικητικό Συμβούλιο της Ένωσης Συνταξιούχων ΔΕΗ Πελοποννήσου Στερεάς Ελλάδος, Υπήρου και Ιωνίων Νήσων σας ευχόμαστε καλή χρονιά. Ο νέος χρόνος να σας φέρει υγεία, αγάπη, ειρήνη σε εσάς και στην οικογένειά σας και σε όλο τον κόσμο. Όμως, συνάδελφοι, φεύγοντας το 2025 έχει αφήσει στις πλάτες μας μεγάλα φορτία και αδικίες που έχουν διαπραχθεί εις βάρος των συνταξιούχων. Η Ένωσή μας πρέπει να αντιμετωπίσει όλα αυτά, γι' αυτό εντάσσει μέσα στο διεκδικητικό πλαίσιο του 2026 σκληρούς αγώνες. Δεν ζητάμε, αλλά απαιτούμε, συνάδελφοι. Απαιτούμε δικαιοσύνη, απαιτούμε δημοκρατία που να υπηρετεί το λαό και όχι τα συμφέροντα ορισμένων. Απαιτούμε ελευθερία που δεν θα ποδοπατείται. Απαιτούμε αξιοπρέπεια που δεν θα διαπραγματεύεται. Οι απόμαχοι της εργασίας δεν μπορούν να είναι οι μοναδικοί χρηματοδότες των ιδιωτικών διαγνωστικών κέντρων, ούτε μπορεί να αντιμετωπίζεται σαν απόμαχη της ζωής. Με μια φωνή καταγγέλνουμε την ηγεσία της χώρας μας, γιατί εδώ και μια δεκαετία έχει πετάξει στα αζήτητα την τρίτη ηλικία, τσαλαπατώντας κάθε ίχνος αξιοπρέπειας, αδιαφορώντας για την κατάδια που αυτοί οι ίδιοι μας έχουν οδηγήσει, με τις περικοπές που φτάνουν το 60% στη σύνταξή μας και τον πληθωρισμό που ξεπερνά το 70%. Είναι, συνάδελφοι, οξύμορο να αναρωτιόμαστε τι φταίει και η σύνταξή μας εξαντλείται πριν ακόμα την πάρουμε. Φταίει το κατεστηγμένο που μας οδήγησε στη συμμορία της παγκοσμιοποίησης. Φτάνει πια. Ο εμπεγμός περί δημοσιοοικονομικών προβλημάτων δεν υπάρχει. Λένε ψέματα. Τα ψέματά τους δεν μας πείθουν πλέον, είναι εκτελεστές με το αζημίωτο βέβαια της ολιγαρχίας, αφού το 2024 χαρίσανε με το φόρο των καυσίμων στους ημέτερους πλειοκτήτες 300 εκατομμύρια ευρώ. Το 2025 χάρισαν 800 εκατομμύρια ευρώ και στην καμόρα των φραπέδων αρκετά δισεκατομμύρια. Για όπου λοιπόν θέλουν υπάρχουν λεφτά, συνάδελφοι. Εδώ πρέπει να απευθυνθούμε και στη δικαιοσύνη, πως πρέπει κάτι να κάνει και να τους πούμε να σταθούν στο ύψος των περιστάσεων και να είναι δίκαιοι προς όλους τους πολίτες, όπως τις περικοπές των δικαστικών που τους έβαλαν αντισυνταγματικές και δικαιώθηκαν. Το ίδιο πρέπει να ισχύει για όλους τους Έλληνες και για εμάς φυσικά. Εμείς λοιπόν λέμε όχι στην συρρίκνωση του εισοδήματός μας στον απομάχων. Λέμε όχι στην τεχνική της ακρίβειας στα τρόφιμα και στα είδη πρώτης ανάγκης. Λέμε όχι στις ψεύτικες αυξήσεις στις συντάξεις μας, όπως έγινε το 2025 και νομίζουν ότι μας βόλεψαν με τα ψίχουλα. Λέμε όχι στην επιβάρηση του κόστους της υγείας με το εφεύρημα της ασφαλιστικής και ελληνικής τιμής των φαρμάκων, καθώς και την πληρωμή των επεμβάσεων στα απογευματινά χειρουργεία. Λέμε ναι στην έντιμη φορολόγηση, φορολογία δηλαδή για συνταξιούχους και όχι για βιομήχανους. Λέμε ναι στην κατάργηση της προσωπικής διαφοράς. Λέμε ναι στην κατάργηση της φοράς αλληλεγγύης. Λέμε ναι στην επαναφορά της απόδοσης της 13ης αλλά και της 14ης σύνταξης. Λέμε ναι σε μια ανεξάρτητη, ισότιμη, δημοκρατική δικαιοσύνη. Καλούμε λοιπόν τους συνταξιούχους της ΔΕΗ να πλαισιώσουν την Ένωση Συνταξιούχων Ομίλου ΔΕΗ Πελοποννήσου Δυτικής Στερεάς Ελλάδος και Ιωνίων Νήσων, αλλά και τη Γενική Ομοσπονδία Συνταξιούχων ΔΕΗ, ώστε ενωμένοι και μαζικά με ενιαίο συντονισμό να διεκδικήσουμε την επίλυση των δικαιωμάτων και να πάρουμε πίσω αυτά που μας άρπαξαν με το «έτσι θέλω». Συναδέλφοι και συνάδελφοι, το μέλλον των διεκδικήσεων δεν θα έρθει από μόνο του. Πρέπει να βάλουμε όλη την πλάτη και θα λέγαμε εδώ «ισχύς εν τη ενώση». Γεια σας και καλή χρονιά.